Material Vibe, μεγάλη ιστορία. Αντικειμενικά ψηφίσαμε τους καλύτερους. Γεια σας. Γεια σας. Μια δήλωση για την ψήφο σας. Η συνείδησή μου είναι καθαρή. Ψήφισα σύμφωνα με αυτή τη συνείδησή μου. Που είναι καθαρή. Η διαδικασία ήταν απόλυτα διαφανής. Δεν νομίζω ότι χωράει καμία αμφιβολία περί του αποτελέσματος. Ο πιο άξιος σας κερδίσει. Παρακαλώ. Εδώ στην κάμερα πρώτα. Εδώ. Παιδιά, μόνο Πατμανίδης, τίποτα άλλο. Πατμανίδης. Σίγα. Σήμερα ψηφίζουμε, αύριο φεύγουν. Μια νέα Ελλάδα θα ανατείλει αύριο. Όλη καιρά, με Material Vibe και Πέτρο Παπαδημητρικό. Ο ανταγωνισμός ήταν μεγάλος, οι πάντες ήταν καταπληκτικές, δηλαδή ήταν σαν να μην έχεις αντίπαλο δέος σε ένα πράγμα. Ψηφίσαμε τον καλύτερος, ο καλύτερος δηλαδή νίκησε πάρα πολύ ωραία. Θα κερδίσουμε, μωρέ, θα το πάρουμε, είμαι σίγουρη. Δεν θα ήθελα να μιλήσω, ακούω τα αποτελέσματα. Αλλά πρέπει να κερδίσουμε, εντάξει, εννοείται. Material Vibe 59. Να πω ότι θα είχαν 61, αλλά υπήρξαν δύο άκυρα που κάποιοι idiots, sorry, ψηφίσαν αλλά κάνανε παπαριά στο ψηφοδέλτιο και έτσι δεν μπόρεσε να μετρήσει. Material Vibe στη δεύτερη θέση. Χάσαμε για δύο επειδή ήταν δύο άκυρες. Παραδείσαι μου. Μην τραβάς! Αυτά τα ντοκουμέντα ψάχνουμε. Αυτά τα ντοκουμέντα έχουν όλη την αλήθεια μέσα τους. Θα ψάξουμε να τη βρούμε και θα δικαιωθούμε στο τέλος. Με την ψήφο του ελληνικός λαός έστειλε ένα μήνυμα στην κυβέρνηση, αλλά απέρριψε και την ανατροπή